κάνω τσιμουδιά όσο πέφτουνε κορμιά. Ήμουν και θα είμαι από εκείνα τα παιδιά. Με φέρανε χωρίς να ξέρουν το γιατί, όπως κι αυτούς τους έφεραν στον κόσμο οι δικοί τους. Και πάει λέγοντας σε τούτη εκδοχή, αφού σε κάθε εποχή δεν είχε νόημα η ζωή τους. Να παντρευτούνε και να κάνουνε παιδιά, να βγάλουνε λεφτά, να πάρουν σπίτι και αμάξι. Για τους ρωτήσουνε πως είσαστε καλά, αυτοί θα λένε όλα καλά, πολλή δουλειά, αλλά εντάξει. Για αυτούς μετράει να μη φαίνεσαι σκατά, μη στραβομουτσουνιάζεις για τη γειτονιά μιλάει. Κι άμα τολμήσεις και την πεις στη γειτονιά, είσαι από εκείνα τα παιδιά που τα παιδιά τους τα χαλάει. Τέτοιο παιδί θέλα να γίνω από παιδί, και τώρα που μεγάλωσα τέτοιο παιδί να μείνω. Ένα παιδί που δεν θα πίστευε ποτέ πως μια παρθένα γέννησε παιδί κρατώντας ένα κρίνο. Είμαι απ' τα παιδιά που δεν κάθονται καλά. Την έχω καταλάβει από μικρό στη Ζαβολιά. Δεν κάνω τσιμουδιά όσο πέφτουνε κορμιά. Ήμουν και θα είμαι από εκείνα τα παιδιά. Με φέρανε από αγάπη μου πάνε στη γη το είδος κι εγώ κάποτε να διονύσω. Μήχα στα πίπουλα και πάντα με στοργή. Μα εγώ για το αντίθετο παλεύα να τους πείσω. Με θέλανε τον πρώτο γιο, τον πρώτο μαθητή. Και τη σημαία του σχολείου μου να την κρατήσω. Κι αφού δεν τα κατάφερα ποτέ στην τελική, αποφάσισα 3 μήνες στο σχολείο να κλείσω. Άλλοι με είχαν για τρελό κι άλλοι για φυλακή. Πολλές φορές με κάνανε εμένα να μισήσω. Αν ηθικοί να προσπαθούν να πούνε για ηθική, τότε δεν τους υπολόγιζα, τώρα ούτε να τους πείσω. Να λένε στον πατέρα μου προσέχε το παιδί. Κι εγώ να προσπαθώ χίλιες φορές να το εξηγήσω. Γερόλογος που με έτσι είναι επειδή με ανουρίσατε πολύ και τώρα λέω να ξυπνήσω. Είμαι απ' τα παιδιά που δεν κάθονται καλά. Την έχω καταλάβει από μικρό στη Ζαβολιά. Δεν κάνω τσιμουδιά όσο πέφτουνε κορμιά. Ήμουν και θα είμαι από εκείνα τα παιδιά. Δεν κάνω τσιμουδιά, δεν βγάζω το σκασμό. Όσο η καταστολή θα μας βαράει στο ψαχνό. Όσο οι άνθρωποι ονειρεύονται μονάχα όταν λένε τι θα κάναν να κερδίζαν το λαχνό. Δεν κάνω τούμπεκι χοντρό υψιλοκομμένο. Όσο κάθε φτωχό θα το φωνάζουμε καημένο. Όσο θα κλαίμε γιατί φταίει το πεπρωμένο. Η μοίρα του, η τύχη του που του το είχε γραμμένο. Δεν το βουλώνω κι ας με κάνετε θυσία. Για κάθε της κάρτα στη γη φταίει η ιδιοκτησία. Για κάθε πόλεμο, για κάθε πεινασμένο. Για κάθε μισαλόδοξο και λογοτομημένο δεν σωπαίνω. Δεν σας κάνω τη χάρη, δεν είμαι το καλό παιδί και τάξιο παλικάρι. Όσο έχω την υγειά μου μέχρι κλάβα να κλατάρει, θα τα λέω στη γενιά μου μπας και το πάρει χαμπάρι. Είμαι απ' τα παιδιά που δεν κάθονται καλά. Την έχω καταλάβει από μικρό στη Ζαβολιά.